Καλησπέρα σας. Μόλις έχω παρακολουθήσει τις ειδήσεις τώρα σχετικά με το άλλον ατυχές γεγονός που έχει συμβεί στο νοσοκομείο της Λάρνακος με τη 42χρονη που έχασε τη ζωή της, ο αιωνία της η μνήμη, η υπομονή στους ανθρώπους που άφησε πίσω της. Και έτσι θέλω να πω και τρία πράγματα σχετικά με την δική μου την υπόθεση, διότι ακούοντας τώρα και τον εκφωνητή του Αντένα, τον Νικήτα, που περιγράφει το τι θα γίνει, ο ΚΙΠΗ λέει διέταξε διερεύνηση, θα γίνει αύριο νεκροψία που θα δείξει περισσότερα, και ο κύριος Χαράλαμπος, ο άνθρωπος του νοσοκομείου, εκπρόσωπος τύπου του νοσοκομείου, θα γίνει διερεύνηση λέει και θα αποδοθούν ευθύνες. Μα τόσες διερευνήσεις που εγινήκασαν ως τώρα, ακούσετε κανέναν να τιμωρηθεί ή να αλλάξει τόπο ή να χάσει τη δουλειά του? Ακούσετε κανένα? Και δυστυχώς να δω και ένα μήνυμα, αν με ακούσουν οι συγγενείς της κοπέλας, ότι η νεκροψία είναι να γίνει αύριο, τα αποτελέσματα να έρθουν μετά από 10 μήνες. Υπάρχει και για τούτο λόγος, στέλνουν λέει τις αναλύσεις σε έναν χημείο στην Αγγλία, το οποίο είναι φορτισμένο από εργασία, και κάνουν 10 μήνες να έρθουν πίσω οι αναλύσεις, και όταν έρθουν πίσω οι αναλύσεις, συνήθως οι ιατροδικαστές της κυβέρνησης θα έβρουν κανένα λάθος. Όπως δεν βρήκαν λάθος και στο θέμα της Αθούλας. Μετά από 9 μήνες. Ο αστυνομικός λέει, εκπρόσωπος τύπου της αστυνομίας, ότι να διερευνήσουν λέει και να πιάνουν καταθέσεις και ξέρω εγώ. Προχτές που έπιαμε στο δικαστήριο, ήρθε ο αστυνομικός που έπιανε τις καταθέσεις για το θέμα της Αθούλας. Καλός κύριος, έκαμε τη δουλειά του όσον εμπορούσε. Όταν τον ερώτησε όμως ο δικηγόρος μου αν είχε τίποτε προδιαγραφές το πώς να κάνει τούτη την έρευνα, πιες πούποτε και διδάξασε λαλή του για να μπορείς να κάνεις τούτη την έρευνα, την αστυνομική έρευνα? Υπάρχει κανένα πρωτόκολλο που ακολουθείτε εσείς στην αστυνομία για να διερευνήσετε θανατική ανάκριση, τον λόγο που πέθανε ένα πλάσμα? Ο αστυνομικός, ο Πανίκος, είπε όχι, δεν έχω καμία εκπαίδευση πάνω στο θέμα, απλώς ξεκίνησα πιάνοντας το τι μας είπε ο κύριος Σάντης και ο Ανδρέας ο Σάντης, ο γιος της Μακαρίτης σας, που για με πιάνουν τα ονόματα που δηλώσαμε εμείς, το τι συνέβηκε, και ξεκινήσαν να πάνε να έβρουν τους ανθρώπους τους οποίους είπαμε εμείς ότι είχαν να κάνουν με το θέμα της Αθούλας. Και μην ξεχνάτε ότι
τώρα είναι να πάμε τρίτη φορά δικαστήριο και κοντεύκουμε τα 3 χρόνια. Εντάξει. Είμαστε στα 3 χρόνια από την ημέρα, σχεδόν τον Απρίλιο, κλείουμε 3 χρόνια από την ημέρα που χάσαμε την Αθούλα. Τάσουν του κόσμου έτσι ότι να διερευνήσουν και να κάνουν. Ο Όκη Πίλαλη έβαλε ερευνώντα λειτουργών. Μας έκαναν 3 μήνες να έβρουν ερευνώντα λειτουργών και ο ένας δεν δέχτηκε, μετάνωσε και βάλαν άλλον ύστερα. Διότι η πιθανότητα είναι ότι ο ένας ο γιατρός δεν ευκάλλει τα μάκια του άλλου του γιατρού. Δύσκολη η διαδικασία του δικαστηρίου. Είπα μου το κάποιοι πριν να ξεκινήσω ότι είναι αρκετά δύσκολη εμπειρία, διότι έρχονται ξανά μνήμες πίσω. Βλέπεις, διαβάζοντας τις ανακρίσεις που έγιναν στο θέμα της Αθούλας, βλέπεις το πόσο διεφθαρμένο είναι το σύστημα, το πώς προσπαθεί ο ένας να καλύψει τον άλλον μες στο νοσοκομείο, το πώς προσπαθούν τα κοπέλια, τραυματιοφορείς, κλητήρες, βάλουν τους τούτους οι γιατροί και οι μεγάλοι να πούν ψέματα για να καλυφθούν ήδη. Τέλος πάντων, 18 του έτσι και δημοσίως να καλέσω τώρα, διότι να πάει και η αστυνομία φυσικά να τους, ο κλητήρας, όχι η αστυνομία να τους καλέσει. Ο Κυριάκος ο Κυριάκου είναι κλητήρας, Μιχάλης Λοϊζή, τραυματιοφορής, και η Ευαθία Αρναουτίδη, ξέρω εγώ πώς είναι το επίθετο της. Σας περιμένω 18 Φεβρουαρίου η ώρα 10.30 να βρεθούμε στο δικαστήριο Λάρνακος να εξηγήσετε του κυρίου Μιχάλη Παρασκευά, ο οποίος είναι ο δικηγόρος μου, και αν θέλετε κάνετε τον Google να μάθετε ποιος είναι ο Μιχάλης ο Παρασκευά και ετοιμαστείτε να απαντήσετε σε πολλά δύσκολες ερωτήσεις. Σε πολλά δύσκολες ερωτήσεις. Γιατί, κύριε Μιχάλη Λοϊζή, που με βοήθησες να κουβαλήσω την Αθούλα με το αμαξούιν έξω, γιατί είπες ότι έπιες να την πιάσεις, να την πάρεις, να κάνει ακτινογραφία και να πιένε? Γιατί δεν μου είπες εμένα? Λαλεί ο ένας ψέματα για να καλύψει τον άλλο. Τέλος πάντων, δεν θέλω να πω πολλά. Ελάτε στο δικαστήριο να τα πούμε που κοντά. Λυπηρό το ότι χάσαμε ακόμα μια όμορφη και νεαρή κοπέλα. Πολύ λυπηρό. Θέλω να ευχηθώ δύναμη στους οικείους της. Είναι δύσκολη η κατάσταση να χάνεις έναν οικείο σου σίγουρα. Πολύ δύσκολο. Μην ίσκει υπάρχει ένας πόνος, μια πληγή που εμπάντα τσαμέ. Γεια σου κύριε Φίλιππε. Γεια σου Ανδρέα. Είναι ωραίο τούτο το σύστημα. Αν θωρείς και ποιοι που σε παρακολουθούν. Γεια σου Ανδρέα Κασενίδη. Houston, Texas. Ο κόσμος ξηχάνει. Ξηχάνει διότι
Τα προβλήματα είναι καθημερινά. Νέα προβλήματα αύριο, μεθαύριο, να πεθάνει κι άλλος. Άλλη διερεύνηση. Άλλη αστυνομική διερεύνηση. Άλλο Χαράλαμπος του Κιπή να βγει να πει ότι είναι να κάνει δεν μπορεί να κάνει μες στο νοσοκομείο. Τίποτε δεν θα κάνει. Ο γιατρός που έφαγε την Αθούλα είχε 40 καταγγελίες για να καταφέρουν να το φύγουν που το νοσοκομείο. Εφύγαν τον που το νοσοκομείο μπέρκει γλιτώσει λίγος κόσμος. Πήραν το σε γραφείο στο Υπουργείο Υγείας και φαντάζομαι και να κάνει τίποτε για μέ, να κάθεται μέσα στο Υπουργείο Υγείας, να πιάνει το τσεκούιν του και να είναι και πολλά ευχαριστημένος, να κάνει μίλες τώρα. Όπως γινήσκεται και με το Υπουργείο Παιδείας. Έχω κάποιους φίλους που το Υπουργείο Παιδείας, διότι δουλεύω, όποιος δεν κάνει για καθηγητής, παίρνουν τον στο Υπουργείο Παιδείας. Όποιος υπουργός πάει, όποιος βάλουμε υπουργόν, βάλει τους δικούς του μέσα στο Υπουργείο και δεν φεύγουν. Ύστερα που φεύγει, ύστερα που αλλάσει, αλλάσει ο υπουργός, μην ίσκουν και μέσα. Γεια σου Κωνσταντίνα. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Νιώθω δυνατός για το θέμα. Μετά τις δίκες τώρα που να μπούμε έτσι λίγο στο Zoom, διότι δεν και καταφέραμε ακόμα να μπούμε στο Zoom. Τώρα που να μπούμε στο Zoom, θα κάνω βίντεο μετά που να έρθουν οι τραυματιοφορείς και οι νοσοκόμοι. Και νιώθω έτσι μια πολλά δυνατή κράση στο να δω τον γιατρό για μέ. Θέλω να το δω, τον γιατρό, ο οποίος είναι ο επόμενος που να καλέσουμε στο δικαστήριο. Να μου πει να μου πει για μέ ενώπιον του Ευαγγελίου του που να ορκιστεί ότι να πει την αλήθεια, να μου πει αν αφού έθελε να την κάνει ακτινογραφία και η Αθούλα δεν δέχτηκε, διότι ήβραντούν το πάτημα. Ότι και ακούεται και ο κόσμος που συζητά από εκεί ποδά, συζητούν ότι θέλουν να την κάνουν ακτινογραφία και δεν δέχτηκε η Αθούλα. Και το πράγμα δεν το έγραψε πάνω στην έκθεση το γιατρός, ότι έθελε να την κάνει ακτινογραφία ή διάταξε να την κάνουν ακτινογραφία και δεν δέχτηκε η Αθούλα. Και το άλλο που ακούω, ρωτάμε ο κόσμος, δεν πάω παντού, ξέρει με ο κόσμος, γυρίζω όλη την Κύπρο, ρωτούμε όλοι αν υπόγραψαν η Αθούλα πριν να φύγει, αν υπόγραψα εγώ. Δεν υπογράψαμε, ούτε μας ζητήθηκε να υπογράψουμε. Και αφού λαλούσαν ότι αν την έκαναν ακτινογραφία θα εμπορούσε να τη σώσουν, γιατί μου είπαν την ώρα που πια να την πιάω. Ρε φίλε, θέλουμε να την κάνουμε ακτινογραφία και δεν δέχεται. Αν την πάρει σπίτι θα πεθάνει. Δεν μου είπε κανένας έτσι πράγμα. Βοήθησε με ο Μιχάλης ο Λοϊζή με την καρεκλούα να την πάρω από τις πρώτες βοήθειες στο αυτοκίνητο. Διότι δεν μπορούσε να παρπατήσει. Και πήγαμε την άλλη ημέρα το πρωί με την άμπουλα, με την Αθούλα νεκρή, και ο γιατρός είπε μας ότι μα έφυγε χτες που δαμε και ήταν καλά. Τα καλά σου τα καλάμια, γιατρό. Τα καλά σου τα καλάμια. Τέλος πάντων. Παρόμοια η κατάσταση της κοπέλας που χάσαμε χτες, με τη δική μου την κατάσταση. Αν κανένας από τους δικούς
κανένας από τους δικούς της θέλει να επικοινωνήσει μαζί μου, να του πω και εγώ τα δικά μου, να μου πει και εκείνος τα δικά του. Δεν ξέρω αν ήταν παντρεμένη η κοπέλα, αν έχει παιδιά. Εμείς που μηνίσκουμε πίσω, που υποφέρουμε. Γεια σου Γιώργο μου. Εμείς που μηνίσκουμε πίσω υποφέρουμε. Αλλά δυστυχώς ο κόσμος είναι τόσο κακός που αν γυρέψεις να συνεχίσεις τη ζωή σου, δεν θα το αναλύσω το θέμα. Ευχαριστώ, γεια σου Θεόδουλε. Καλησπέρα φίλε μου, να είσαι καλά. Ευχαριστώ που με είδετε, θα σας ενημερώσω για το θέμα της Αθούλας σύντομα. Να είστε όλοι καλά, καληνύχτα σας.